πούμε λιγάκι όταν φτάνει πλέον ο προσυμπτωματικός έλεγχος και βρίσκει τον καρκίνο ή βρίσκει τις μπροχιεκτασίες στη ΧΑΠ ή μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία που οι περισσότεροι, όπως ξέρουμε, δεν γνωρίζουν. Έτσι. Οι καπνιστές σπάνια. Βέβαια, μετά τον COVID αρχίζουν και ευαισθητοποιούνται στο να δούνε τον πνευμονολόγο και με ό,τι αυτό συνεπάγεται και βρίσκουν οντότητες που τις αγνοούσαν. Και φυσικά είναι προχωρημένα στάδια και αυτό στη ΧΑΠ. Θα καλέσουμε στο βήμα να μας πει το θέμα του ο κύριος Μπίκος, που είναι επιμελητής μου στο Θεαγένιο, εξαιρετικός Βασίλης Μπίκος, στην κλινική μας. Είναι μικροσωματοδιακή διπλή θεραπεία στη ΧΑΠ, τα αξία δεδομένων πραγματικής ζωής στην κλινική πράξη. Κύριε Μπίκο, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την τιμητική πρόσκληση να βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας. Και σήμερα θα αφήσουμε λίγο τον καρκίνο του πνεύμονα και θα πούμε για την χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και συγκεκριμένα για την τριπλή θεραπεία και τι δεδομένα έχουμε στην πραγματική ζωή. Θα περάσουμε δηλαδή από τις κλινικές μελέτες σε κάποια άλλα δεδομένα δήλωση συμφερόντων και να πούμε για τους μικρούς αεραγωγούς. Τελικά αυτή η μικρή αεραγωγή πόσο μικρή είναι μικρή στην πραγματικότητα. Και όταν λέμε για μικρούς αεραγωγούς, εννοούμε τους αεραγωγούς που έχουν μία διάμετρο κάτω από 2 χιλιοστά. Και βλέπουμε ότι ενώ οι μεγάλοι αεραγωγοί έχουν έναν συνολικό όγκο στα 50 ml, ο όγκος των μικρών αεραγωγών είναι 4,5 λίτρα. Και ενώ οι μεγάλοι αεραγωγοί έχουν μία επιφάνεια που είναι στα 29 τετραγωνικά εκατοστά, δηλαδή μισή κόλλα α4, στους μικρούς αεραγωγούς φτάνουμε τα 140 τετραγωνικά μέτρα, δηλαδή μισό γήπεδο του τένις. Οπότε δεν είναι και τόσο μικρή τελικά. Να πούμε κάποια γενικά χαρακτηριστικά για τη ΧΑΠ, κάποια ιστοπαθολογικά χαρακτηριστικά, ότι έχουμε πάχυση του τυχώματος των βροχιολίων, μπορεί να έχουμε ενδοαυλικά βίσματα βλένης και φυσικά αυξημένο αριθμό φλεγμονωδών κυτάρων. Και από πού προέρχονται όλα αυτά, νομίζω τα είπαμε πριν και στον προσυμπτωματικό έλεγχο και στον καρκίνο. Μηχανισμός της λειτουργίας των μικρών αεραγωγών και πρόοδος στη ΧΑΠ, λοιπόν. Ο καπνός του τσιγάρου είναι αυτός που προκαλεί τη βλάβη στους μικρούς αεραγωγούς και οι διαταραγμένοι μηχανισμοί επανόρθωσης οδηγούν σε μια αναδιαμόρφωση των αεραγωγών, το γνωστό μας remodeling, την απόφραξη, όπως είδαμε και πριν, από έκρηση βλένης, τη διήθηση από κύτταρα του ανοσοποιητικού και φυσικά όλα αυτά, ο συνδυασμός όλων αυτών οδηγεί σε συχνές παροξύνσεις και σε ένα βακτηριακό απικισμό που τελικά επιδεινώνει έχουμε μια προοδευτική βλάβη των μικρών αεραγωγών που μπορεί να φτάσει μέχρι και το εμφύσιμα. Έχουμε δυσλειτουργία των μικρών αεραγωγών στους ασθενείς με ΧΑΠ. Αυτή είναι μία μελέτη του 2016, γι' αυτό βλέπετε αυτό το διαχωρισμό κατά Gold, A, B, C και D, ο οποίος έχει παρέλθει με το Group E πλέον. Και μας λέει, με τη χρήση ταλαντοσημετρίας έχει γίνει, και μας λέει ότι στο Group B και στο Group D έχουμε, που είναι και οι ασθενείς με τα περισσότερα συμπτώματα, έχουν με τη μεγαλύτερη δυσλειτουργία των μικρών αεραγωγών, που φτάνει το 90%. Τώρα, όσον αφορά το CAT score, και εδώ σε ασθενείς που έχουν καλύτερο CAT score κάτω από 10, βλέπουμε ότι η δυσλειτουργία των μικρών αεραγωγών μπορεί να είναι γύρω στο 50%, ενώ σε ασθενείς που εμφανίζουν περισσότερα συμπτώματα, όπως βήχα, φλέμματα, ένα ασφίξιμο στο στήθος και δύσπνοια, το CAT score είναι ίσο ή πάνω από 10 κατά 90%. Οπότε, τι θέλουμε εμείς να κάνουμε με την τριπλή μικροσωματιδιακή θεραπεία? Να στοχεύσουμε αυτούς τους μικρούς αεραγωγούς, όπως είπαμε, κάτω από 2 χιλιοστά, 8 με 23 διακλαδώσεις στο τραχιοβροχικό δέντρο. Και αυτή είναι μία μελέτη του 2020 σε ex vivo μοντέλο, που ουσιαστικά τι κάνει? Παίρνει τα 3 συστατικά του τριπλού συνδυασμού, της μπεκλομεθαζόνης, της φορμοτερόλης και του γλυκοπυρονίου και μελετά το τι αντίκτυπο έχει σε ex vivo μοντέλα και
πώς είναι η βροχοδιαστολή και η βροχοχάλαση. Και βλέπουμε ότι έχουμε συγκεκριμένα νούμερα για τα τρία αυτά συστατικά, τα οποία αθροίζοντάς τα μεταξύ τους, παίρνουμε ένα μικρότερο νούμερο από αυτό τελικά που παίρνουμε χορηγώντας και τα τρία αυτά φάρμακα μαζί. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε μια συνέργεια, έχουμε ένα συνεργικό αποτέλεσμα βροχοχάλασης και βροχοδιαστολής σε μεσαίου και μικρού μεγέθους αεραγωγούς. Και επειδή μία εικόνα είναι 1000 λέξεις, αν κάτι θα ήθελα να μείνει από αυτή την παρουσίαση, νομίζω είναι αυτές εδώ οι δύο εικόνες. Είναι από μία μελέτη του καθηγητή Ουσμάνη του Imperial College του Λονδίνου και ουσιαστικά μετράει την εναπόθεση δύο τριπλών κλειστών συνδυασμών της μπεκλομεθαζόνης, της φορμοτερόλης και του γλυκοπυρονίου, που είναι ένας μικροσωματιδιακός συνδυασμός, σε σύγκριση με την φλουτικαζόνη, βιλαντερόλη και ουμεκλειδίνιο, που είναι ένας απλός τριπλός συνδυασμός. Βλέπουμε χαρακτηριστικά ότι στην πρώτη εικόνα έχουμε μία εναπόθεση που αφορά το μεγαλύτερο μέρος του πνευμονικού παρεγχήματος, ενώ στη δεύτερη η εναπόθεση αφορά κυρίως τους κύριους βρόγχους και τους μεσαίους. Οπότε θα περάσω πάλι στις οδηγίες της GOLD. Τι θέλουμε να κάνουμε λοιπόν στη θεραπεία στη HAP? Θέλουμε να μειώσουμε τα συμπτώματα, οι ασθενείς μας να έχουν λιγότερα συμπτώματα, να μπορούν να ασκηθούν καλύτερα και να έχουν ένα καλύτερο επίπεδο στην υγεία τους, να μειώσουμε το ρίσκο. Ποιο είναι το ρίσκο αυτό? Είναι ο κίνδυνος να έχουμε μία λίμωξη, κάτι που θα μπορέσει να οδηγήσει ακόμα και στο θάνατο και σε μία πρόοδο της νόσου. Οπότε εδώ θα δούμε 3 κλινικές μελέτες και συγκεκριμένα πρώτα την Trilogy, όπου μελετά τον κλειστό τριπλό μικροσωματιδιακό συνδυασμό σε σχέση με τον διπλό συνδυασμό των ίδιων φαρμάκων, μπεκλομεθαζόνης και φορμοτερόλης, και έχουμε τον έλεγχο των παροξύνσεων και της πνευμονικής λειτουργίας. Βλέπουμε ότι έχουμε μία μείωση στον ετήσιο ρυθμό των μέτριων σοβαρών παροξύσεων στους ασθενείς που έλαβαν τον τριπλό συνδυασμό και μία αύξηση του FEV1 2 ώρες μετά την δόση κατά την 26η εβδομάδα, που φτάνει τα 117 ml. Να πούμε ότι και στις 3 αυτές μελέτες έλαβαν μέρος ασθενείς με σοβαρή και πολύ σοβαρή HAP, με ένα CAT score ίσο ή πάνω από 10 και τουλάχιστον μία μέτρια ή μία σοβαρή παρόξυνση το προηγούμενο έτος. Η δεύτερη μελέτη είναι η Trinity, που μελετά τον τριπλό μικροσωματιδιακό συνδυασμό σε σχέση με ένα λάμα, το τιοτρόπιο αυτή τη φορά, και εδώ μια μελέτη 52 εβδομάδων, ίδια χαρακτηριστικά στους ασθενείς μας, και εδώ έχουμε φυσικά 3 φάρμακα εναντίον ενός. Λογικό να έχουμε λοιπόν καλύτερα αποτελέσματα. 20% μείωση στο ρυθμό μέτριων σοβαρών παροξύσεων εναντίον μόνο του τιοτροπίου, και εδώ μελετάμε για την ποιότητα ζωής, τις απαντήσεις δηλαδή των ασθενών στο ερωτηματολόγιο του St. George, που ένα 46% είχε 4 ή πάνω από 4, οπότε ήταν σε μια καλύτερη κατάσταση εναντίον του 39% όσων έλαβαν μόνο λάμα. Και η τρίτη μελέτη, η Tribute, που έχει μια αντιπαράθεση ανάμεσα σε ένα τριπλό κλειστό μικροσωματιδιακό συνδυασμό έναντι ενός λάμα-λάμπα και συγκεκριμένα έναντι ινδακατερόλης και γλυκοπυρονίου. Και νομίζω ότι αυτό είναι το ερώτημα που έχουμε τις περισσότερες φορές στους ασθενείς μας με HAP, αν θα περάσουμε σε κάποιο τριπλό συνδυασμό ή αν θα παραμείνουμε στην χορήγηση λάμα-λάμπα. Και εδώ λοιπόν, εδώ μελετάμε τις παροξύνσεις και την ποιότητα ζωής. Έχουμε και εδώ μείωση κατά 15% στον ετήσιο ρυθμό μέτρων σοβαρών παροξύνσεων και βελτίωση επίσης στο ερωτηματολόγιο του St. George. Οπότε εδώ φτάνουμε σε μία post-hoc ανάλυση και συγκεκριμένα για την ομάδα των ασθενών με μία μέτρια παρόξυνση τους τελευταίους 12 μήνες. Μέτρια δεν χρειάστηκε δηλαδή να νοσηλευτούν γι' αυτό. Το ποσοστό αυτό αφορούσε ένα ποσοστό γύρω στο 55, 49 και 63% στην Trinity.
και είδαμε ότι οι ασθενείς αυτοί είχαν μείωση του ετήσιου ρυθμού παροξύνσεων που έφτανε το 22 με 23%. Και από τις κλινικές μελέτες θα περάσουμε στα δεδομένα της πραγματικής ζωής και θα δούμε δηλαδή κάποιες μελέτες που έχουν γίνει με ασθενείς στο ιατρείο μας, που μπορούμε να έχουμε και αξιολόγηση σε διάφορες υποομάδες και να δούμε και άλλα πράγματα. Οπότε έχουμε ένα πέρασμα από την Trilogy, την Trinity και την Tribute σε μελέτες για τις οποίες θα πούμε τώρα, για μελέτες πραγματικής ζωής λοιπόν. Η πρώτη είναι η TRICOP, μια αυστριακή μελέτη σε 256 ασθενείς, μια μελέτη 52 εβδομάδων. Εδώ έχουμε έλαβαν μέρος ασθενείς με HAP, μέτρια ή σοβαρή, που δεν ελέγχονταν πριν επαρκώς και ήταν σε μια αγωγή είτε με ICS LABA είτε με LAMA LABA. Και τι κάναμε λοιπόν σε αυτούς τους ασθενείς? Θέλαμε να δούμε κυρίως τα συμπτώματά τους και σε συνθήκες πραγματικής ζωής. Οπότε, τι είδαμε? Είδαμε τη δύσπνοια, την παραγωγή πτιέλων και το βήχα. Εδώ είναι δύο κολόνες που αφορούν τους ασθενείς κατά Gold B και Gold D. Και εδώ πάλι είναι μια μελέτη του 2021 γι' αυτό. Οπότε, το κομμάτι που είναι με κόκκινο είναι οι ασθενείς, το πρώτο κομμάτι που είχαν καθημερινή δύσπνοια και πέφτει μετά τη χορήγηση στις 52 εβδομάδες της τριπλής μικροσωματιδιακής θεραπείας, από ένα ποσοστό στο 70% πέφτει στο 40%. Το ίδιο ισχύει και για την παραγωγή πτιέλων, που από το 50% φτάνει στο 20% και μιλάμε για καθημερινή παραγωγή πτιέλων. Και ο βήχας, που επίσης απασχολεί πολύ τους ασθενείς μας, και εδώ έχουμε μία σαφέστατη βελτίωση. Και να πάμε στην Tritrial, μια ιταλική μελέτη. Εδώ μελετάμε 655 ασθενείς με HAP έλαβαν μέρος. Βουδεσονίδη, φορμοτερόλη, γλυκοπυρώνιο και εδώ σε PMDI. Μέτρια ή σοβαρή HAP με ένα CAT score ίσο ή πάνω από 10 και τουλάχιστον μία μέτρια σοβαρή παρόξυνση το προηγούμενο έτος. Οι ασθενείς αυτοί ήταν σε LAMA LABA ή ICS LABA και δεν ήταν επαρκώς ελεγχόμενοι. Τι μετρήσαμε σε αυτούς τους ασθενείς? Μετρήσαμε το CAT score. Κατά μέσο όρο, λοιπόν, κατά την ένταξή τους στη μελέτη, οι ασθενείς αυτοί είχαν ένα CAT score στο 22,8. Στους 6 μήνες μετά τη χορήγηση της τριπλής μικροσωματιδιακής θεραπείας, το CAT score βελτιώθηκε, ήταν στο 18 και στους 12 μήνες στο 16,5. Οι Ιταλοί μελέτησαν επίσης και την ποιότητα του ύπνου στους ασθενείς αυτούς, με το CASI score που είχαν και αυτή βελτίωση από την πρώτη μέρα κατά την ένταξη με ένα μέσο όρο στο 41, που πέφτει στο 31 μετά την χορήγηση για 12 μήνες και είναι λογικό να σκεφτεί κανείς ότι κάποιος θα κοιμάται καλύτερα αν δεν έχει το ίδιο, αν δεν τον ενοχλεί ο βήχας, τα πτύελα και όλα τα άλλα. Και θα συνεχίσουμε με μια ελληνική μελέτη, την Tribune, μια μελέτη 1.195 ασθενών με μέτρια ή σοβαρή HAP που δημοσιεύθηκε από τον κύριο Πορπόδη τώρα πέρυσι πριν και στο Απιθύτα το 2023. 1.195 ενήλικες με HAP, μέτρια ή σοβαρή, τουλάχιστον μία μέτρια ή σοβαρή παρόξυνση, μη επαρκώς ελεγχόμενοι οι ασθενείς αυτοί υπό ICS LABA ή LAMA LABA. Και τι βλέπουμε εδώ? Και εδώ βλέπουμε το CAT score και συγκεκριμένα ένα μέσο όρο στο CAT score στο 20,9 στην πρώτη επίσκεψη, όταν δεν ήταν επαρκώς ελεγχόμενοι στην προηγούμενη τους θεραπεία, το οποίο βελτιώνεται στους 3 μήνες στο 15,1 και φτάνει το 13 στους 6 μήνες. Και επίσης οι ασθενείς που έλαβαν την τριπλή μικροσωματιδιακή θεραπεία με μία συσκευή είχαν και καλύτερα επίπεδα συμμόρφωσης που έφταναν στο 64%, πολύ καλά επίπεδα. Και μια άλλη μελέτη ελληνική, η TriWin, εδώ μια μελέτη που δημοσιεύτηκε φέτος από τον κύριο Στυρόπουλο στο Δημοκρίτιο
Και εδώ μια μελέτη 6 μηνών, έλαβαν μέρος 475 ασθενείς, HAP μέτρια σοβαρή και εδώ ένα CAT score ίσο ή πάνω από 10, και που όμως οι συγκεκριμένοι αυτοί οι ασθενείς λάμβαναν θεραπεία σε τριπλό ανοιχτό συνδυασμό και δεν έχουν καλή ανταπόκριση και τους περνάμε σε ένα τριπλό κλειστό συνδυασμό. Και τι βλέπουμε, ότι και εδώ έχουμε ένα CAT score σε βελτίωση από 21,4 στην πρώτη επίσκεψη, φτάνει στο 15,1 στην τρίτη επίσκεψη. Και επίσης πολύ σημαντικό είναι ότι το ποσοστό των ασθενών που πέτυχαν κλινικά σημαντική μείωση του CAT score, δηλαδή ένα νούμερο ίσο ή πάνω από 2 στην τρίτη επίσκεψη, ήταν σχεδόν 80%, άρα ήταν ένα 80% ήταν κλινικά καλύτερο στην τριπλή κλειστή μικροσωματιδιακή θεραπεία. Και επίσης κάτι που μπορεί να παίζει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό είναι και η καλή συμμόρφωση που είχαν αυτοί οι ασθενείς. Και φυσικά όταν κάποιος χρησιμοποιεί μία συσκευή για να πάρει 3 φάρμακα και όχι 2, είναι λογικό να έχει και καλύτερη συμμόρφωση, ειδικά όταν αυτή η συσκευή είναι εύκολη στη χρήση και μπορεί να εξοικειωθεί εύκολα με αυτήν. Οπότε, για τη χορήγηση του τριπλού μικροσωματιδιακού συνδυασμού έχουμε τη δυνατότητα επιλογής 2 συσκευών, την PMDI ή την DPI. Η DPI είναι η συσκευή ξηράς κόνης και η PMDI του ενεωρήματος, του υγρού. Εισάξιες, σύμφωνα με αυτήν εδώ τη μελέτη του 2021, οπότε μπορούμε να επιλέξουμε ανάλογα με τον ασθενή μας ποια είναι η καλύτερη και ποια βολεύει ίσως και τον ίδιο περισσότερο. NextScaler, η DPI συσκευή, χρειάζεται έχει το χαρακτηριστικό ότι χρειάζεται μία ελάχιστη σπνευστική ροή στα 35 λίτρα ανά λεπτό για να ενεργοποιηθεί. Απλά βήματα. Επίσης, έχει ένα μηχανισμό που διασφαλίζει ότι η δόση απελευθερώνεται μόνο όταν επιτευχθεί η ροή, μόνο όταν έχουμε εισπνοή. Δηλαδή, αν κάποιος είναι νευρικός και παίζει με αυτή τη συσκευή, δεν χάνει κάποια δόση. Και η άλλη συσκευή μας, η PMDI, η κλασική συσκευή του διαλύματος με την τεχνολογία Modulite, που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να την ανακοινήσουμε πριν την χορήγηση του φαρμάκου. Και για να πούμε και κάποια πιο γενικά πράγματα για τη θεραπεία της HAP, πολύ σημαντικό ρόλο είναι, εκτός από την φαρμακευτική αγωγή, να κάνουμε και κάποια άλλα πράγματα, τα οποία πολύ σωστά αναφέρθηκαν και πριν, όπως ήταν η διακοπή του καπνίσματος ή το να εμβολιάσουμε τους ασθενείς μας. Και κάτι το οποίο πολλές φορές ξεχνάμε ή το προσπερνάμε έτσι, είναι και μια απλή καθημερινή άσκηση που θα μπορούσαν να κάνουν οι ασθενείς μας, και έχει βρεθεί ότι αυτό βοηθάει όντως και έχει και αυτό μια συνέργεια με τη φαρμακευτική αγωγή. Και εδώ αξίζουν και κάποια συγχαρητήρια στην Chiesi που προωθεί το συγκεκριμένο τη ζωή με HAP, και στο οποίο οι ασθενείς μας μπορούμε να προτείνουμε να δουν οι ασθενείς μας κάποιες απλές ασκήσεις, κάποια βιντεάκια που υπάρχουν εκεί για το τι μπορούν να κάνουν, ακόμα και στο σπίτι τους, χωρίς να χρειάζεται να κάνουν πολλά πράγματα, πράγμα που θα τους βοηθήσει στην βελτίωση της φυσικής δραστηριότητας και της ποιότητας ζωής. Οπότε, κλείνοντας, θα πω ότι είδαμε ποια είναι η έκταση των μικρών αεραγωγών και γιατί είναι τόσο σημαντική. Είδαμε ότι η δυσλειτουργία τους είναι συχνή, ειδικά στους ασθενείς με πιο προχωρημένο στάδιο στη HAP. Είδαμε ότι οι μικροσωματιδιακές θεραπείες μπορούν να αποτελέσουν θεραπευτική λύση και ότι ο τριπλός μικροσωματιδιακός συνδυασμός μπεκλομεθαζόνης φορμοτερόλης γλυκοπυρονίου έχει αποδείξει την αποτελεσματικότητά του σε συνθήκες πραγματικής ζωής, καθώς βελτιώνει την ποιότητα ζωής των ασθενών και φυσικά έχει και μια καλύτερη συμμόρφωση, γιατί είναι μια εύκολη συσκευή και μία συσκευή και όχι 2, και επίσης έχουμε 2 επιλογές συσκευής που μπορούν να δώσουν αυτή τη μικροσωματιδιακή θεραπεία. Σας ευχαριστώ. Συγχαρητήρια, κύριε Μπίκο, για την